Συγγνώμη επίσης, έτσι, δεύτερη φορά που βάζουμε. Τέλος πάντων. Αυτά θα τα πληρώσεις μακροπρόθεσμα, να ξέρεις. Τώρα, στον επόμενο μήνα που θα είναι κενός και να βλέπουμε μόνο Netflix, θα σε βάλω να δεις ό,τι πιο χωροχρονικό 2530, ξέρω εγώ, υπάρχει. 2 εισιτήρια παρακαλώ. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και καλώς ήρθατε στην 5η εκπομπή του 2 εισιτήρια παρακαλώ, το πιο παρεΐστικο κινηματογραφικό podcast της ιντερνετικής γειτονιάς μας. Το όνομά μου είναι Αντώνης Μπαλαδήμας. Και το δικό μου είναι Δημήτρης Πινελάκης. Και σήμερα θα συζητήσουμε πάντα από τη δική μας οπτική γωνία το The Power of Dog του 2021 σε σκηνοθεσία Jane Campion με τους Benedict Cumberbatch, Kristen Dunst και Jesse Plemons. Τώρα με έκανα λάθος το όνομα της σκηνοθέτηδας. Να με συγχωρέσετε, μπορεί να είναι και Σαμπιόν. Καμπεόν! Καμπεόνε. Να υπενθυμίσουμε κιόλας ότι δεν είναι το τρίτο επεισόδιο το οποίο κάνουμε στο Netflix. Δεν έχει βγει κάποια ταινία την οποία μπορέσαμε να δούμε λόγω COVID, δεν μπορούσαμε να πάμε στον κινηματογράφο. Αλλά ο Δεκέμβρης να ξέρετε ότι θα είναι γεμάτος από κινηματογραφικές ταινίες, οπότε το αφήσουμε λίγο το Netflix. Ναι, γυρνάω και εγώ Ελλάδα. Μπορούμε να πάμε ένα σινεμά σαν άνθρωποι. Live feed, 2 εισιτήρια παρακαλώ. Το σινεμά, καμ. Ωραία, λοιπόν. Να ξεκινήσουμε λίγο με τα ονόματα. Να πούμε αρχικά το κουτσομπολιό, έτσι, ότι ο Πλέμονς είναι παντρεμένος με την Kristen Dunst και στη πραγματικότητα, πέρα από την ταινία. Να πω εδώ επίσης ότι, επειδή αναφέραμε τους ηθοποιούς, μου άρεσε πάρα πολύ που πήρανε αυτή τη σκατόφατσα. Αυτόν τον άνθρωπο που μόνο που τον βλέπω, ρε φίλε, είμαι προκατηλημένος. Άμα δεις, έχει παίξει στο El Camino, έχει παίξει στο Black Mirror, έχει παίξει στο Game Night. Όπου παίζει. Έχει παίξει στο Judas and the Black Messiah επίσης. Και πάντα έχει αυτή τη σκατόφατσα. Και παίζει πάντα το αρχίδι. Πάντα το αρχίδι. Για εγώ όταν τον πρωτοείδα, βέβαια, είναι σαν χοντρός Matt Damon, έτσι τον έλεγα. Μα είναι. Είναι. Fat shaming. Έχει. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή, έχει αυτό το πράγμα που τον βλέπω και πω ρε φίλε, θέλω να πάθει κάτι κακό. Ναι. Και πήραν λοιπόν και βάλανε αυτόν και απ' την άλλη βάλανε ένα Benedict Cumberbatch που είναι εντάξει. Το καλό παιδί, λατρεμένος. Και διαβάζεις μια περιγραφή που σου λέει ότι ο ένας παντρεύεται και ο άλλος κάνει τη ζωή της γυναίκας δύσκολη. Και ξεκινάει και βλέπεις αυτές τις δύο μούρες. Και λες, προκαταβάλλεσαι και λες, οκ, εντάξει, ξέρω ποιος είναι ποιος. Και ξαφνικά αρχίζει και σου λέει, κοίτα να δεις αδερφάκι μου. Τι βλέπεις αυτή εδώ τη φατσούλα, αυτό εδώ τα μαγουλάκα, αυτός είναι ο καλούλης μας. Και εντάξει, τι να κάνω, τον λυπήθηκα λίγο. Εντάξει, κοίτα, άμα πάρουμε την προϊστορία του Benedict στο σινεμά, σχεδόν πάντα το αρχίδι παίζει. Ισχύει και αυτό, ότι έχει αρκετούς ρόλους. Αλλά εγώ μιλάω για την γενικότερη ιδέα και την αίσθηση. Σύμφωνοι. Ναι, και εγώ τον Τζέσι τον ξέρω σαν αρχίδι της υπόθεσης πάντα. Και είναι και ωραίος στο ρόλο αυτό. Και γενικότερα, εγώ είμαι της άποψης ότι είναι πολύ πιο δύσκολο να παίξει ένα κακό στον κινηματογράφο παρά να παίξει ένα καλό ρόλο. Μου φαίνεται δηλαδή πολύ πιο δύσκολη δουλειά στο να κάνεις κάποιον να σε μισήσει παρά να σε αγαπήσει. Ναι. Και νομίζω είναι και πιο λυτρωτικό από ό,τι είχε πει ο Jim Carrey, αν θυμάμαι καλά, που είχε πει ότι προτιμάει να παίζει κακούς άκτες γιατί νιώθεις ελεύθερος να κάνεις πράγματα. Σαν το Robotnik, στο Sonic, ας πούμε, στο Sonic. Ναι. Λοιπόν, να πούμε αρχικά, πριν ξεκινήσουμε, ότι την ταινία αυτή τη διάλεξα, θα το πάρω πάνω μου, γιατί παρασύρθηκα, όπως βλέπετε έχουμε ποστάρει κάποιες λίστες με καλύτερες ταινίες καθώς έχουν αρχίσει να βγαίνουν και η ταινία αυτή φιγούραρε σε όλες τις λίστες. Netflixάκι, εύκολο. Επίσης να πω, συγγνώμη λίγο, πέραν του αν μας άρεσε ή δεν μας άρεσε, να αναφέρουμε ότι αυτή η ταινία την λάτρεψαν οι κριτικοί, έτσι. Δεύτερη ταινία που κάνουμε για το Netflix, το οποίο Netflix βγάζει και τον Don't Look Up και επειδή είχαμε κάνει μια κουβέντα τις προάλλες περί Netflix και καλών ταινιών, όπου θέλω να πω ότι έχουμε ξεχάσει και άλλες ταινίες, έτσι, δηλαδή και το Marriage Story που πήγε στα Oscar, όσο προχωράει και εγώ βρίσκω και άλλες ταινίες που λέμε. Το Klaus που το είδα και εγώ πρόσφατα, χριστουγεννιάτικη ταινία, τρομερή ταινία. Άμα θέλετε να δείτε ταινία Χριστουγέννων, εγώ δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Έχω μια ταινία που τη βλέπω κάθε χρόνο κτλ. Πρώτη φορά είδα ταινία που είπα ότι ρε φίλε, πολύ ωραία ταινία. Δηλαδή, όντως, χριστουγεννιάτικη ταινία. Να πω ότι μάλλον σε ακούσαν εκεί που έλεγες ότι το Netflix δεν έχει καλές ταινίες κτλ. Κάπου στο Netflix και είπανε τι είπε, ποιος, τώρα. Ανοίχτε το χρηματοκιβώτιο, λεφτά. Δώστε. Τώρα θα σας πω εγώ, θα του δείξω εγώ αυτού του Αντώνη του Μπαλαδήμα.
Βέβαια δεν μου άλλαξαν την άποψη με το Power of Dog, αλλά οκ. Εντάξει, είναι μια προσπάθεια. Γενικότερα το Netflix τα τελευταία 4-5 χρόνια βάζει πολύ καλούς ηθοποιούς να παίρνουν στις ταινίες τους. Ναι. Οπότε, τουλάχιστον από θέμα παραγωγής, το έχει αναπτύξει, το έχει εξελίξει. Ναι, όχι, θα συμφωνήσω ότι, εντάξει, βέβαια είναι και αυτό το θέμα ότι όταν δίνεις παντού, αναγκαστικά κάποια ταινία θα είναι και καλή και πρέπει να καλύψει και όλο στο κοινό. Τέλος πάντων, θέλω να μου πεις σε πολύ γενικές γραμμές αν σου άρεσε η ταινία, Αντώνη. Ναι. Δεν μου άρεσε καθόλου η ταινία. Τη βρήκα άκρος κουραστική. Ήταν ένα σενάριο το οποίο μπορούσε να χωρέσει κυριολεκτικά σε μισή ώρα και το είδαμε σε 2 ώρες και 1/4. Άκρος αγγελοπουλική ταινία, άπειρα πλάνα τα οποία δεν αποσκοπούσαν όλα στην υπόθεση. Πολύ αργές σκηνές, τις οποίες πάλι δεν αποσκοπούσαν στην υπόθεση ούτε στο tension της ταινίας. Ήτανε μια ταινία η οποία ήτανε το bait ότι παίζει ο Benedict Cumberbatch για μένα. Και ότι επειδή λατρεύουμε τον Benedict Cumberbatch και οι 9 στις 10 ταινίες του είναι καταπληκτικές, βρήκαμε και το Power of Dog, το οποίο είναι η φλόμπα του για μένα. Καταλαβαίνω γιατί το λάτρεψαν οι κριτικοί, γιατί κάθε ταινία η οποία έχει πολύ καλές ερμηνείες και η ερμηνεία είναι το δυνατό κομμάτι του Power of Dog, το λατρεύουν οι κριτικοί, οκ. Ίσως να πάει και στα Όσκαρ η ταινία, αλλά κακά τα ψέματα τώρα. Πρέπει να βαριέσαι πάρα πολύ για να δεις το Power of Dog. Δηλαδή να μην έχεις απολύτως τίποτα άλλο να δεις. Και με το που βάλεις και το Power of Dog θα βαρεθείς ακόμα παραπάνω. Εμένα με κόντεψε να με πάρω ύπνος. Ειδικά στα πρώτα 3 act της ταινίας, γιατί για κάποιο λόγο ήταν χωρισμένο και σε act η ταινία, το οποίο δεν το κατάλαβα γιατί, αλλά θα μου το εξηγήσεις εσύ μάλλον. Σε γενικές γραμμές, όχι. Για μένα είναι, θέλω να πω, η χειρότερη ταινία του Benedict. Βαρύ. Μπορεί να ξεχνάω κάποια. Αλλά τουλάχιστον ως πρώτη σκέψη νομίζω ότι είναι η χειρότερη του ταινία. Καθαρά σεναριακά, έτσι. Οι ερμηνείες ήταν καταπληκτικές και ο Benedict έπαιξε καταπληκτικά καλά. Προφανώς δεν μπορεί να παίξει άσχημα. Δεν μπορεί να παίξει άσχημα αυτός ο ηθοποιός. Ούτε η Kristen Dunst έπαιξε άσχημα, ούτε ο Jesse. Ήταν μια ταινία η οποία τους έβαλε να παίξουν πολλά συναισθήματα μαζί. Οκ. Τίποτα άλλο δεν μου άρεσε, εκτός από λίγο τα πλάνα της ταινίας ίσως. Και αυτά μου φάνηκαν λίγο κουραστικά μετά από κάποιο σημείο. Συγγνώμη, απλώς να πω, επειδή μίλησες για ερμηνείες, ότι ξέχασες για μένα ίσως την καλύτερη ερμηνεία που ήταν του Peter, του παιδιού. Εμένα έπαιξε πάρα πολύ ωραία το awkward, ο οποίος, Παναγιά μου και Χριστέ μου, τι κορμοστασιά είναι αυτή. Πολύ περίεργο σώμα. Ναι, αλλά το έπαιξε, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το πώς έπαιξε. Δηλαδή, εγώ το βάζω up there. Ίσως και την καλύτερη ερμηνεία της ταινίας, το να παίξει το awkward παιδάκι. Θα συμφωνήσω στο ότι δεν ήταν μια φαν ταινία. Θεωρώ ότι το δυνατό της κομμάτι δεν ήταν τόσο πολύ ερμηνείες όσο η σκηνοθεσία. Αυτό δεν σημαίνει ότι ήταν μια καλή ταινία. Ήταν μια όμορφη ταινία. Για τα πλάνα που είπες, καθώς και εκεί θα βάλω και τα chapters, χωρίς να το ξέρω, αλλά εγώ ένιωσα με αυτά τα πλάνα που γίνανε σαν να διάβαζα βιβλίο. Σαν να διάβαζα ένα βιβλίο το οποίο σου έκανε και περιγραφές. Τα βουνά στο βάθος ήταν μπλα μπλα. Ο άνεμος χάιδεψε το σιτάρι το οποίο χόρεψε. Ήταν λίγο σαν να διάβαζα βιβλίο. Δεν θα πω ότι ήταν τέλειο, τι πλανάρες ήταν αυτές. Αλλά επειδή ήταν ήδη μια αργή ταινία, την κάνανε ακόμα πιο αργή. Εκεί λίγο προβληματίστηκα. Και εδώ είναι η ερώτηση, γιατί η σκηνοθέτης είναι και συγγραφέας. Αλήθεια αναρωτιέμαι αν έγραψε σενάριο ή αν έγραψε κείμενο. Γιατί αυτό που σου λέω ήταν σαν να διάβαζα βιβλίο τα πλάνα που έκανε. Και επειδή το έγραψε και αυτή, μπορεί να το έχει και έτσι στο μυαλό της. Αυτό εννοώ. Από εκεί και πέρα, θεωρώ ότι είχε κάποια τρομερά πλάνα. Ήτανε awkwardly αισθησιακή ταινία. Δεν ξέρω για εσένα, αλλά ας πούμε σε κάποια πλάνα όπως αυτό που ο Cumberbatch καθάριζε τη σέλα. Ήμουν λίγο. Εντάξει, λίγο βαραΐνε αυτό το πράγμα. Εντάξει, αυτό έχει το μήνυμα, νομίζω ότι υπήρχε μια ερωτική σχέση με τον μέντορά του. Ναι, σε αυτό θέλω να πω. Αυτό ήταν το κομμάτι που εμένα μου άρεσε πάρα πολύ στην ταινία. Βασικά ήταν 2 πράγματα που μου άρεσαν πάρα πολύ στην ταινία. Το πρώτο ήταν ότι πολλά πράγματα δεν σου τα είπε, σου τα έδειξε. Και δεν σου τα έδειξε και ξεκάθαρα. Δηλαδή στα είπε λίγο στο πλάι, δηλαδή κρυφά. Όπως κρυφά, ας πούμε, ήταν γκέι και ο χαρακτήρας του Benedict Cumberbatch. Ναι. Δηλαδή λίγο στο ψιθύρισε. Δεν στο φώναξε.
Εμένα αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή στο χίνταρε. Και όχι μόνο αυτό, διάφορα πράγματα. Και δεύτερον, μου άρεσε πάρα πολύ. Έβλεπα μια συνέντευξη του Quentin Tarantino από το 1990 λίγο. Και έλεγε ένα πράγμα το οποίο όταν το άκουσα είπα ρε φίλε, ναι, αυτό το έκανε αυτή η ταινία. Ο οποίος έλεγε, έχει χάσει ο Αμερικανικός κινηματογράφος τη μεγάλη του δύναμη, η οποία είναι να λέει ιστορίες. Και έλεγε ότι μου έχει λείψει να βλέπω ταινίες στις οποίες δεν ξέρω από τα πρώτα 15-20 λεπτά τι θα γίνει. Αυτή η ταινία ήταν μια πολύ αργή ταινία, η οποία εμένα με ικανοποίησε πάρα πολύ από αυτό το μοτίβο του ότι μέχρι και τα 5 τελευταία λεπτά, όχι δεν ήξερα τι θα γίνει. Δεν ήξερα καν αν θα γίνει κάτι. Εμένα αυτό που με κράτησε ήταν το ότι ρε φίλε, τώρα θα την παίξει αυτός, θα την παίξει ο άλλος, θα τρελαθεί, θα κρεμαστεί, Εμένα αυτό με κράτησε στην ταινία. Δεν λέω ότι ήταν μια ταινία σαν το Τεγκίλτη, ας πούμε, που ήσουν στη τζίτα και λέγες «Ωχ, Παναγιά μου, τι θα γίνει». Αλλά σε έκανε και να αναρωτιέσαι, γιατί δεν στο έδωσε στο πιάτο. Δεν σου είπε αυτό είναι αυτό, αυτός είναι ο γαμιάς, αυτός εδώ είναι το θύμα, αυτός εδώ θα την παίξει και εδώ είναι και το που θα γίνει το όλο σκηνικό. Στο πήγε τόσο smooth το ότι πολύ γκρι χαρακτήρες. Μ' άρεσε πάρα πολύ το πώς άλλαξαν οι χαρακτήρες μες στην ταινία. Δηλαδή ξεκίνησε με έναν Cumberbatch που σου βγήκε ο αρχίδας, ο ματσό ο ένας ο άλλος και ξαφνικά στον έκανε λίγο πιο ευαίσθητο. Λίγο σου δείξε ότι ξέρεις κάτι. Είναι και λίγο... Είναι αρχίδι, σίγουρα το ένα δεν αναιρεί το άλλο. Αλλά έχει και μια άλλη μορφή. Ή ο χαρακτήρας του Plemons που ξεκίνησε σαν τον καλούλι, που γίνεται bullying και που τρώει bullying κτλ. Ο οποίος τον είδες που πίεσε τη γυναίκα του σε φάση όχι θα παίξεις τώρα γιατί ξέρεις. Που δεν την πρόσεχε, ας πούμε, τόσο πολύ όταν. Πολύ, πολύ γκρίζα. Επίσης, να πω κάτι άκυρο, επειδή τώρα λέμε για αυτά και το ξεχάσαμε. Ήταν μια ταινία η οποία κατάφερε να έχει κομπαρσικό ρόλο της Thomasin McKenzie, η οποία παίζει πρωταγωνιστικούς ρόλους σε ταινίες, και ξαφνικά εδώ βρέθηκε να παίξει 2 σκηνές. Δεν ξέρω πώς το κατάφεραν αυτό. Άκυρο. Απλά ότι έγινε και αυτό. Η οποία δεν την καταλαβαίνεις, αλλά τόσο χαρακτηριστική φωνούλα, αυτό το πολύ ψηλό που έχει. Μόνο από εκεί την κατάλαβα εγώ. Ναι. Αλλά γενικά αυτά, εκεί ήθελα να επικεντρωθώ. Ότι εμένα αυτά τα 2 πράγματα μου άρεσαν πολύ. Ξαναλέω, χωρίς να λέω ότι ήταν μια ταινία που πρέπει να βάλετε να δείτε γιατί θα τη ευχαριστηθείτε. Αλλά σε storytelling για εμένα ήταν αρτιότατη. Το storytelling της μέχρι κάποιο σημείο, το είδα κι εγώ αυτό που είπες. Χωρίς να το σενάριο. Ναι, το σενάριο με storytelling είναι και λίγο διαφορετικό. True. Καλό storytelling, Δεν ήταν ότι με χάλασε αυτό. Με χάλασε πολύ η κατάληξη της ταινίας. Δηλαδή, καταλαβαίνω εν μέρει αυτό που λες για τον Ταραντίνο, το οποίο είναι ο master του είδους για μένα. Προφανώς είναι ο master, δηλαδή στο να χτίζει το tension και μετά να γίνονται όλα λίμπα στο τελευταίο μισάρο της ταινίας. Αλλά κάποια πράγματα δεν συνδέθηκαν στην ταινία. Και όσα χύνει και να πετάξεις, κάποια πράγματα πρέπει να τα πεις και λίγο ξεκάθαρα. Δεν μπορείς να τα αφήσεις όλα στο να τα μεταφράσει όπως θέλει ο θεατής. Γιατί αυτό το έχουμε δει και από τον Όλαν, το έχουμε δει και από τον Βιλνέβ, ότι αφήνουν ένα αμφίροπο τέλος για να το δεις εσύ όπως θέλεις. Το συγκεκριμένο δεν έβγαζε νόημα. Δηλαδή, εάν πετάξεις 1-2 hint, π.χ. ας πούμε spoiler, που προφανώς πρέπει να πούμε spoiler για αυτή την ταινία, γιατί κατά κύρια βάση αυτό είναι, ότι το χέρι του Benedict Cumberbatch δεν μολύνθηκε από τον άνθρακα λόγω της ζημιάς που έπαθε όταν έκοβε ξύλα μαζί με τον πιτσιρικά. Και καλά η ταινία σου αφήνει να εννοηθεί και να το μεταφράσεις και εσύ ο ίδιος ότι τελικά τον δηλητηρίασε ο πιτσιρικάς. Επειδή... Ναι, και όμως. Γιατί άμα το καλοσκεφτείς, υπάρχουν 3 σκηνές το οποίο το δείχνει. Τι εννοείς? Πρώτον, το κλασικό ότι τον παρακολουθεί λίγο περίεργα ο πιτσιρικάς, χωρίς να δείχνει hint ότι ο πιτσιρικάς είναι γκέι, παρότι κάνει κάποια κοριτσίστικα πράγματα εκείνη την εποχή, το οποίο σε αφήνει να σου πει, ξέρω εγώ, ότι όντως μπορεί να είναι γκέι. Δεύτερον, παίρνει τα κουνέλια και τα χειρουργεί ανατομικά για να δει τι αρρώστιες υπάρχουν στα κουνέλια. Και τρίτον, στην τελευταία σκηνή που βλέπει τη μάνα του χαρούμενη και χαμογελάει για πρώτη φορά στην ταινία. Το οποίο σημαίνει ότι ο πιτσιρικάς ανέπτυξε σχέσεις με τον Phil, με τον Benedict Cumberbatch, μόνο και μόνο για να βρει μία ευκαιρία να τον σκοτώσει χωρίς να το βλέπουν οι άλλοι, με έναν τρόπο το οποίο δεν θα καταλάβουν οι άλλοι, για να κάνει χαρούμενη τη μητέρα του επιτέλους, επειδή είχε πέσει
στο ποτό λόγω της συμπεριφοράς του Benedict Cumberbatch. Εμένα αυτό μου άφησε η ταινία. Όχι, σίγουρα αυτό έγινε. Απλά έτσι όπως το είπες, νόμιζα, γιατί από άνθρακα πέθανε που τον προκάλεσε. Ναι, τον έβαλε στον οργανισμό του. Μπράβο. Ο πιτσιρικάς, τέλος πάντων. Ναι. Γιατί σου έλεγε, ξέρω εγώ, ότι πρόσεχε πάντα ο Benedict Cumberbatch, κουλουπού. Οκ. Για μένα δεν έπρεπε να γίνει αυτό. Νομίζω ότι δεν είχε κανένα νόημα να γίνει. Δηλαδή, το να πεθάνει ο Benedict Cumberbatch. Δηλαδή, πώς μπορείς να πεις ότι έμεινες ευχαριστημένος από ένα τέτοιο τέλος, ενώ δεν ήταν η ιστορία αυτή το ποιος θα πεθάνει και το ποιος θα ζήσει. Δεν ήταν μια ιστορία εκδίκησης. Και δεν στην έχτισε καλά την ιστορία εκδίκησης. Από το να σε πει, ξέρω εγώ, που στράκι η παρέα του Benedict που τον έβριζε και τον χλέβαζε επειδή θεωρούσαν ότι είναι γκέι. Το να πας και να το σκοτώσεις δεν μου βγάζει κανένα απολύτως νόημα. Γιατί στην τελική και ο Benedict δεν έκανε και πάρα πολλά πράγματα στη μάνα για να πεις ότι άξιζε θάνατο. Δηλαδή, της έπαιζε λίγο με το μυαλό, της φύραγε, ξέρω εγώ, τους ρυθμούς στους οποίους δεν μπορούσε να παίξει στο πιάνο και προσπαθούσε, αλλά μην τα ισοπεδώσουμε όλα. Η τύπισσα έκανε πολύ χειρότερα πράγματα στην οικογένεια γενικότερα και στον Benedict έμεσα, ώστε να τρελαθεί και ο Benedict. Γιατί τι έκανε? Διαφωνώ, αρχικά να πω ότι διαφωνώ πάρα πολύ με αυτά που λες. Πούλησε τα δέρματα επειδή έτσι. Καλά, αυτό έγινε. Για γάντια. Αυτό έγινε στο τέλος, ξέρω, πρώτη-τελευταία σκηνή. Μέχρι εκεί όλα αυτά που είχε βιώσει, τι άλλο έκανε? Όχι, δεν έκανε κάτι. Σου λέω ότι δεν υπήρχε νόημα να πεθάνει κάποιος σε αυτή την ταινία. Δηλαδή δεν είναι ολοκληρωτικό αυτό. Όχι. Λοιπόν, άκου. Πού θεωρώ ότι έχεις το λάθος. Δεν τα έκανε όλα αυτά ο χαρακτήρας του γιου για να εκδικηθεί το τον κοροϊδεύανε. Μπήκε σε ένα... Μπράβο. Επίσης... Το ανέφερα. Ναι, αλλά αυτό είναι το θέμα. Να πούμε ότι η μάνα του βίωνε ψυχολογική βία. Δηλαδή, όταν προσπαθούσε, ξέρω εγώ, να παίξει το πιάνο και αυτός απλά την τόνταρε, γιατί η οποία ήταν μια γυναίκα η οποία έλεγε ότι εγώ δεν πίνω ποτέ και όλα αυτά τα πράγματα, και ξαφνικά έφτασε σε ένα σημείο που απλά έπινε. Και εδώ να αναφέρουμε ότι ουσιαστικά αυτό που σου είπε και η ταινία είναι ότι το παιδί είχε ήδη χάσει ένα γονιό ο οποίος αυτοκτόνησε και πριν αυτοκτονήσει ήταν στα ποτά μέσα. Οπότε όταν είδε αυτό στη μάνα του μέσα στα ποτά, αυτό που είπε είναι ότι η μάνα μου θα αυτοκτονήσει και θα χάσω και τη μάνα μου. Και είπε ποιος φταίει? Αυτός, το οποίος έχουμε δει και πώς του φέρθηκε και ήταν πάντα έτσι. Και τι έγινε κιόλας? Στο δείχνει, γι' αυτό σου λέω ότι μ' άρεσε, το δείχνει τόσο ωραία, μ' άρεσε αυτό το συγκεκριμένο πράγμα, ότι πάει ο γιος και βρίσκει τα περιοδικά, τα οποία είναι με γυμνούς άντρες και γράφουν το όνομα του τέτοιου, στο σημείο που βρίσκεται ο χαρακτήρας του Phil, του Benedict Cumberbatch, καταλαβαίνει ότι είναι γκέι. Εκεί και ο Benedict Cumberbatch αρχίζει να τον κοιτάει λίγο διαφορετικά και όταν του δείχνει ενδιαφέρον, αυτός βρίσκει το άνοιγμα που θέλει για να μπορέσει να τον βγάλει από τη μέση για να είναι η μάνα του ευτυχισμένη. Να σώσει τη μάνα του ουσιαστικά, να την προστατεύσει. Και παίρνει λοιπόν αυτό το άνοιγμα και σιγά αφήνει τον Phil να πιστέψει ότι όπως τον έκανε μέντορα ο Μπρόγκο, ο οποίος, να πούμε εδώ έτσι, ότι μιλάμε και εκεί για μια σχέση abusive, γιατί άμα το σκεφτείς αυτός, άμα βάλεις ημερομηνίες κάτω, πέθανε 50 χρονών ή 45, δεν θυμάμαι, και τους είχε πάει στα βουνά 5 χρόνια πριν πεθάνει, δηλαδή 40 χρονών ας πούμε. Ναι. Και ο Benedict Cumberbatch ήταν τότε 25 χρόνια μετά, πέθανε από όταν 40 χρονών. Αυτός μετά 15 χρονών αγοράκι, που ένας 40χρονος άντρας το κακοποίησε θεωρητικά. Έτσι? Ναι. Απλά στη συνέχεια κατάλαβα ότι του αρέσει με το ίδιο φίλο αυτό, αλλά ήταν κακοποίηση, ναι. Εντάξει, τώρα το του αρέσει, του αρέσει είναι. Εγώ θέλω να επικεντρωθώ στην κακοποίηση. Όχι, δεν εννοώ ότι του αρέσει η κακοποίηση. Όχι. Απλώς λοιπόν τι γίνεται, ότι είχε μια κακοποιητική σχέση, πιστεύουμε, αυτό καταλαβαίνω εγώ, πάλι από τα hints που λέγαμε. Από τις ηλικίες, ναι. Ναι, και το πόσο καταπιεσμένος ήταν στο ότι ας πούμε έχεις μια Kristen Dunst, η οποία και καλά παίζει το πιάνο, που βλέπουμε ότι την τύφλα της παίζει. Και είναι ο άλλος, να σου φέρω πιάνο, και παίζει τόσο ωραία. Και απ' την άλλη βλέπεις ότι και ο Phil είναι και αυτός ένας καλλιτέχνης. Παίζει μουσική και παίζει πολύ καλύτερα από ό,τι μας δείχνει. Όπου όμως στην πουτσα του σολονών, ξέρω εγώ. Εντάξει, ο Phil παίζει τον μπάντζο, οπότε δεν του είπανε Phil κατέβα να μας παίξει τον μπάντζο που το παίζει τόσο ωραία. Ήτανε, η γυναίκα μου παίζει πιάνο και παίξει 2 νότες. Όπου ναι, ήταν ψυχολογική βία από το Phil κτλ. Αλλά
θέλω να δείξω την αντίθεση αυτή, ρε παιδί μου, και το πώς και ο Phil είχε πράγματα τα οποία έκανε repress, τα έθαβε μέσα του. Ήταν και το ταμπού της εποχής. Βεβαίως, σίγουρα. Δηλαδή και τον έβλεπες ότι ήταν ο Γαμάο και εγώ που ξέρα τον Μπρόγκο και αυτό και κοιτάτε τους λόφους και το ένα και τ' άλλο. Αυτά από μένα σε γενικές γραμμές για την ταινία. 2 στοιχεία που μου αρέσανε πάρα πολύ. Ένα αδύναμο σενάριο, το οποίο πάτησε σε ένα πολύ καλό storytelling. Αδύναμο από την άποψη του ότι ρε φίλε, είχε πολύ βάθος. Όντως τα hints που έκανε, δηλαδή εμένα μου άρεσε αυτό το μηδενικό exposition. Μηδαμινό. Και το τελευταίο πράγμα που εμένα εκεί μου άφησε το μεγάλο ερώτημα ήταν που αυτό στο τέλος το κράτησε το σκηνή με τον άνθρακα. Που εμένα αυτό μου είπε ότι και αυτός τον αγάπησε, αλλά επέλεξε να προστατεύσει τη μάνα του. Γιατί αλλιώς γιατί να το κρατήσει το σκηνή. Εκτός αν είναι ότι είναι πολύ άρρωστος, ξέρω εγώ, και το κράτησε για να θυμάται τι έκανε. Δεν ξέρω. Αλλά εμένα μου έβγαλε και το πλάνο. Γιατί είχε, ρε φίλε, είχε κάποια πολύ ωραία πλάνα. Το λέω πολύ αισθησιακά. Δηλαδή. το έπιασε λίγο και το κράταγε με αγάπη. Αυτό. Δηλαδή και αυτό για το τέλος, εμένα αυτή ήταν η μόνη ερώτηση που μου άφησε. Αλλά εγώ και αυτό εξέλαβα. Ότι όντως τον αγάπησε, αλλά επέλεξε να προστατεύσει τη μάνα του. Αυτό. Ναι, οκ, το καταλαβαίνω αυτό που λες. Και εγώ συμφωνώ εν μέρη σε αυτό. Όχι εν μέρη βασικά, 100%. Άλλο εννοούσα εγώ. Δεν θεωρώ ότι οι πράξεις που έκανε ο Φιλ έπρεπε να πάνε στην ταινία σαν αποκορύφωμα να δεις ένα θάνατο. Αυτό. Επίσης ήταν πάρα πολύ γρήγορη το πώς κατέληξε να πεθάνει. Δηλαδή εκτός ότι πέθανε off-screen, εκεί που πήγαιναν όλα καλά, το επόμενο πλάνο βλέπουμε τον αδερφό του να διαλέγει φέρετρο. Ενώ σκηνοθετικά δεν μου άρεσε το πώς το πήγε εκεί. Εντάξει, τι θα βλέπεις όμως, θα τον έβλεπες να χτυπιέται σε ένα κρεβάτι. Ναι, κάτι. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να είναι τόσο κενή μια ταινία. Δηλαδή, μπορείς να βάλεις και σε μια ταινία η οποία φωνάζει κουλτούρα και ότι είναι αργή και περνάει μόνο μηνύματα. Βάλε, δεν είναι κακό να βάλεις λίγο περισσότερο δράση στους ηθοποιούς εισαγωγικά. Το έχουν κάνει πολλές ταινίες και οι ταινίες οι οποίες το κάνουν, νομίζω, αρχίζουν και φεύγουν λίγο από τα δρόμενα της κουλτούρας, της κακής κουλτούρας για μένα. Ναι. Δεν χρειάζεται όλα να τα αφήνεις στο μυαλό και δεν είναι ένα βιβλίο, δυστυχώς. Εντάξει, το Power of Dog είναι βιβλίο, το καταλαβαίνω εν μέρη, αλλά αν το βλέπεις στο κινηματογράφο, μπορείς να βάλεις και λίγο περισσότερη δράση για μένα. Δεν είναι κακό, ας πούμε, να βλέπεις κάποιες σκηνές οι οποίες θα ήταν λίγο πιο έντονες. Π.χ. ας πούμε, όταν πούλησε τα δέρματα, ο Μπένεντικτ απλά την βλέπει και φεύγει. Ναι, καταλαβαίνω ότι μπορείς να το μεταφράσεις εσύ όπως θέλεις, ότι ήταν οργή, σιωπή οργής, κουλουπού. Αλλά όταν φτάνει σε ένα κλάιμαξ, το οποίο είναι plot twist, γιατί είναι plot twist, δεν περίμενε κανείς να πεθάνει ο Μπένεντικτ. Δεν το καταλάβαινες μέχρι να το δεις ότι θα πεθάνει, γιατί με το που πεθαίνει καταλαβαίνεις το plot το οποίο έκανε ο πιτσιρικάς για να τον σκοτώσει. Ήταν αργή. Μα αυτή είναι και η μαγεία της ταινίας. Καταλήγει αργή. Ναι, αλλά όταν είναι μια ταινία πάρα πολύ αργή και καταλήγει να είναι και αργή και καταλήγει να είναι και ήρεμη στο τέλος, εμένα μου αφήνει ένα ανεκπλήρωτο τέλος. Δεν μου αφήνει καλή διάθεση όλο αυτό. Καλή διάθεση με το νόημα ότι μου άρεσε η ταινία γενικά. Γι' αυτό είπαμε κιόλας ότι είναι μια ταινία την οποία δεν θα κάτσεις να τη δεις για να περάσει την ώρα σου. Δεν είναι μια ταινία φαν. Απλά είναι μια ωραία και καλογισμένη ταινία. Δηλαδή, εγώ θεωρώ πολύ λάθος να αναφέρεις εδώ πέρα ότι αυτό το πράγμα με το να χιντάρεις και τα λοιπά με ενοχλεί, όταν αυτή η ταινία το έκανε υπέροχα. Δηλαδή, το δέχομαι να το πεις σε μια ταινία που δεν το κάνει σωστά και να πεις το κάνουν τόσες ταινίες και τα λοιπά. Αλλά αυτή η ταινία το έκανε τόσο ωραία γιατί στα έδωσε όλα τα στοιχεία. Σου έδωσε το παιδί να ρωτάει για τις αγελάδες. Σας παίρνουν εδώ αγελάδες λύκοι. Κάποιες πεθαίνουν από άνθρακα το άλλο. Σου έδειξε που έμαθε να το καβαλάει άλογα. Σου έδειξε που καταβάλισε το άλογο και πήγε και βρήκε το ζώο. Σου έδειξε να ανοίγει το ζώο. Σου έδειξε να έχει τα σκοινιά. Δηλαδή, στο έδειξε όλο βήμα-βήμα, αλλά χωρίς να στο πει εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, χωρίς να σου δείξει ότι η Ελλάδα είχε άνθρακα, δηλαδή, σου έδωσε όλα τα κομμάτια του puzzle, τα οποία όμως έπρεπε να κάνεις λίγο ένα βήμα πίσω στο τέλος, όταν το δεις αυτό και να πεις, όπα ρε φίλε, ναι, αφού αυτό μου δείχνει τόση ώρα. Όχι, το καταλαβαίνω, τα hints δεν με ενοχλούν. Και αυτό... Με ενοχλεί το τέλος. Ναι, αλλά και αυτό είναι, δηλαδή εγώ σου λέω, εμένα αυτό ήταν το πράγμα που μου άρεσε πιο πολύ, το ότι δεν ήξερες αν θα γίνει καν τίποτα, δηλαδή πήγαινε τόσο, αν το πω αργά, και κακά και καλά, αλλά στο ότι
δεν ήξερες ποιο θα είναι το κλάιμαξ ταινίας. Δηλαδή, όντως, αν θα πεθάνει κάποιος, θα κρεμαστεί η μανά, τελικά είναι μια ιστορία έρωτα ανάμεσα στο Φιλ και στο παιδί. Δεν ήξερες. Αυτό για μένα είναι πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο να μην ξέρεις τι περιμένεις να δεις. Καταλαβαίνω αυτό που λες, ότι δεν σε ικανοποίησε, ότι εκεί που κατέληξε, δεν κατέληξε έντονα. Ναι. Το καταλαβαίνω αυτό. Εγώ μπορώ να πω ότι δεν με χάλασε τόσο. Πιστεύω ότι αν είχε ένα πιο έντονο τέλος, ίσως να μιλάγαμε και για μια πολύ καλύτερη ταινία, αλλά θεωρώ ότι το τέλος ήταν ταιριαστό τουλάχιστον. Δηλαδή, σε αυτό που θέλω να δείξει ταινία, ναι, οκ. Okay. Αν έβλεπες, ας πούμε, στο τέλος της ταινίας, εκεί που τρελάθηκε με τα δέρματα, το τέλος του Django ξαφνικά. Καλά. Δεν θα τέριαζε. Όχι, δεν θα τέριαζε. Αυτό. Αλλά θα τέριαζε κιόλας, γιατί έχουμε συνηθίσει ταινίες οι οποίες είναι πολύ αργές και φτάνουν σε ένα πολύ έντονο κλάιμαξ. Εντάξει, ναι, αλλά... Δεν θα μ' άφηνε περίεργο, δηλαδή. Ναι, αλλά δεν θα τέριαζε... να έβλεπα τα δύο αδέρφια να πλακωνόντουσαν στο ξύλο. Εντάξει, ή να πήγαιναν να σκοτωθούν, κατάλαβες. Ναι, και αυτό όμως δεν είναι το τέλος του Django, έτσι. Δηλαδή αυτό, το καταλαβαίνω αυτό που λες. Ναι, ότι θα ήθελες αυτό που είπα, κάτι λίγο πιο έντονο. Δεν θα ήθελα. Πιστεύω ότι θα ήταν το σωστό για μια τέτοια ταινία η οποία ήταν 2,5 ώρες αργή. Δηλαδή να έχει και λίγο ένταση. Η μόνη ένταση η οποία έχει η ταινία ήταν όταν ούρλιαζε ο Benedict Cumberbatch σε κάποια φάση. Και είχε χάσει το μυαλό του. Ναι. Με όλα αυτά που γινόντουσαν. Τι γινόντουσαν τώρα, τέλος πάντων. Δεν γινόταν και τίποτα. Απλά του σπίτωσε μια γυναίκα. Εντάξει, κοίτα. Είχε μια υποσκάπτουσα ένταση, δηλαδή την ένταση της ψυχολογικής βίας είχε, δηλαδή... Την ταραντινική. Την πίεζε τη γυναίκα έτσι πολύ smoothly, πολύ, αυτό το passive aggressive, το θα παίξω απλά μουσική πάνω από σένα, το θα σου σφυρίξω το ρυθμό, ο οποίος ρυθμός έτσι μου έχει καραβωθεί στο κεφάλι έτσι και περπατάμε στο σπίτι και κάνω τουρουρου μόνος μου, άλλο αυτό. Αυτό ήταν το ότι υπάρχει μια ένταση πολύ έτσι στον αέρα όμως, όχι ότι πιστόλια, ξύλα κτλ, αλλά υπήρχε λίγο έτσι η αίσθηση αυτή. Okay. Να το πάμε τώρα λίγο στο... Καλά, στα ερμηνείες νομίζω το αναλύσαμε, σεναριακά το αναλύσαμε. Νομίζω να πάμε στο επόμενο, το οποίο ήταν κάπως σημαντικό, η φωτογραφία, η οποία, Πολύ όμορφη. Ωραία φωτογραφία, ναι, δεν αντιλέγω. Είδαμε τα τοπία της Αμερικής το 1925. Το οποίο νομίζω πρέπει να γυρίστηκε και στη Νέα Ζηλανδία, δεν είμαι σίγουρος. Αμερικάνους όμως έπαιζε, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, εγώ σίγουρα έπαιζε τέτοιο. Απλά γιατί κάποια στιγμή κιόλας είχε ένα πλάνο, νομίζω με το αμάξι, που εγώ προσωπικά εκεί είδα Lord of the Rings. Ξεκάθαρα είδα Lord of the Rings. Πω, έχεις δίκιο ρε φίλε. True. New Line Cinema. Πήρε τα ενία και έβαλε αυτό το κλασικό το πλάνο που έβγαλε εκείνη. Ναι, λοιπόν αυτό. Και εγώ, δηλαδή εγώ σε αυτή τη σκηνή είδα Άρχοντα των Χλιδιών. Το είδα και λέω τώρα εκεί στο πλάι θα περπατάνε. Ας κάσει ο Άραγκορν. Ναι. Όχι, εντάξει, η φωτογραφία ήταν αρκετά decent. Δηλαδή είχε ωραία πλάνα, τα οποία συμφωνώ απόλυτα με αυτό που είπες, ότι ήταν σαν να περιγράφεις βιβλίο. Ναι. Δηλαδή το άφηνε το πλάνο 10-15 δευτερόλεπτα καλά για να το καταλάβεις και εσύ και να το δεις όπως θέλεις. Ακόμα και αυτό το πλάνο που είπα εγώ με το αμάξι ήταν ακριβώς αυτό που είπες. Ήταν 10-15 δευτερόλεπτα, ένα αμάξι απλά πηγαίνει σε ένα δρόμο. Δηλαδή, okay. Αγγελοπουλικό, γι' αυτό το έστειλα και στο Facebook και σου είπε ότι είχε πολλές επιρροές από Αγγελόπουλο. Δεν ξέρω τώρα αν τον ξέρει. Πάντως θύμισε πολύ κάποια πλάνα Αγγελόπουλο που παίζει να τον ξέρει βασικά, γιατί όλοι οι κουλτουριάρδες τον ξέρουν τον Αγγελόπουλο. Φίλοι από τα παλιά. Και απλά για τη φωτογραφία εδώ να πω έτσι, ότι άμα καταφέρεις να γυρίσεις ταινία στη Νέα Ζηλανδία και αν μια ωραία φωτογραφία. Εντάξει. Μεγάλη λατρεία Νέα Ζηλανδία. Όπου και να πας. Τέλος πάντων. Μουσική. Το νομίζω ήταν το αδύναμο κομμάτι της ταινίας η μουσική. Θέλω να πω και εγώ ότι ήταν ένα αδύναμο κομμάτι από έναν πολύ δυνατό συνθέτη με υποψηφιότητα για Όσκαρ. Μέλος των Radiohead με τρομερά soundtrack στην πλάτη του. Εγώ θέλω να πω ότι δεν έμεινα ευχαριστημένος, θες να σου πω γιατί τελείωσε ταινία. Και ξέρεις, καθόμουν να τη σκεφτώ λίγο στο κεφάλι μου και λέω κάποια στιγμή μουσική και συνειδητοποίησα ότι δεν άκουσα και τίποτα. Για κάποιους αυτό μπορεί και να είναι και θετικό, δεν ξέρω. Το ότι η μουσική ήταν τόσο καλή και smooth που δεν σου τραβάει την προσοχή. Αλλά εγώ δεν είμαι αυτός ο άνθρωπος, συγγνώμη, θέλω η μουσική να μου μένει. Δηλαδή να ακούω κάτι και να λέω πω ρε φίλε, τι έβαλε εδώ πάνω. Δεν την άκουσα ποτέ. Δεν έμεινα ευχαριστημένος από αυτό το πράγμα. Και νομίζω ότι είναι και μια ταινία η οποία θα κόλλαγε να έχει μια μουσική η οποία θα σου έφερνε λίγο παραπάνω ένταση από το οπτικό της.
Δηλαδή, εκεί μπορεί και εγώ να ήμουν ικανοποιημένος από την ταινία και να μην της έβαζα, ας πούμε, μια πολύ άσχημη βαθμολογία στο κεφάλι μου και να την ξέχναγα την επόμενη μέρα. Ναι, νομίζω το μόνο το οποίο προσπάθησε να κάνει ήταν στη σκηνή που αγόρασε τα γάντια ανταλλάζοντας τα δέρματα, ναι. Που αυτό το οποίο σου είπα και πριν μόνοι μας, ότι είναι από το κάρο αυτή η μουσική. Παίζεται από το κάρο και είναι τόσο ξεχαρβαλωμένη στυλ Hereditary, στυλ ταινία τρόμου. Ναι. Δηλαδή, πώς το συνέδεσε εκεί. Δεν το κατάλαβα αυτό. Ήταν νομίζω η μόνη σκηνή η οποία είχε μια υποτυπώδης μουσική επένδυση. Όλες οι άλλες ήταν μουσικές οι οποίες δεν θυμάμαι καν να τις περιγράψω. Δηλαδή, ναι. Είχε ένα υποτυπώδης ambient πίσω, αλλά προσωπικά ήταν απαράδεκτο για μένα, γιατί σε μια ταινία τέτοια, η οποία όντως θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει πολύ καλά τη μουσική, ναι. Γιατί είναι μια ταινία εν τέλει σκοτεινή, μπορείς να το επενδύσεις σωστά. Και δεν το έκανες καθόλου. Δηλαδή, έχουμε δει και άλλες ταινίες οι οποίες όντως χτίζουν ένα tension μέχρι το τέλος, ακόμα και αν είναι αργό, και η μουσική της είναι αυτή που σε κρατάει. Το Hereditary, ας πούμε, που το οποίο ανέφερα πριν, είναι πολύ καλό παράδειγμα. Το ότι και το Hereditary δεν ξέρεις που σε πάει, σου ρίχνει απλά hint, αλλά η μουσική του είναι αυτή η οποία σου κάνει να μείνεις ξύπνιος τουλάχιστον. Εγώ απλά να πω ότι θεωρώ ότι ήταν μια ταινία που είχε, όπως είπα, ένα υποσκάπτον tension και πιστεύω ότι μια λίγο πιο έντονη μουσική πάνω σε αυτό θα μπορούσε να το βοηθήσει. Να το κάνει ένα τσικ λίγο πιο έντονο όλο αυτό. Και γι' αυτό απογοητεύτηκα λίγο. Δεν με τρέλανε η μουσική. Τη βάζω από τα αδύναμα κομμάτια της ταινίας. Κάτι ακόμα που θέλω να προσθέσω. Πάνω στη σκηνοθεσία είχε κάποια πολύ ωραία πλάνα. Χαμηλά. Πάνω στους χαρακτήρες. Που τους έκανε να φαίνονται full κακοί. Δεν ξέρω άμα τα είδες. Ξέρω που είχε ένα Benedict Cumberbatch νευριασμένο από κάτω χαμηλά. Ναι. Και έλεγες τώρα αυτός θα τα γαμίσει όλα. Τώρα αυτός βγήκε έξω και τους έσπασε όλους. Σε αυτά ήταν καλά. Εγώ το βάζω στο θέμα ερμηνείας αυτό λίγο περισσότερο παρά στο σκηνοθετικό. Ότι μπορεί να βοηθήσει και η κάμερα, αλλά άμα δεν ήταν καλή ηθοποιή, δεν θα σε είχε πείσει. Σίγουρα. Οκ. Ότι προσθέτει. Ας πούμε, προσθέτει. Ναι. Δηλαδή, π.χ. ας πούμε σκέψου τώρα μετά κανένας ηθοποιός τύπου Vince Vaughn, ας πούμε. Δεν σε είχε πείσει, ακόμα και αν η σκηνοθεσία ήταν καλή. Εντάξει. Καταλαβαίνω τι λες. Νομίζω ότι δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Νομίζω το καλύψαμε όλα. Ναι, εσύ μου είπες, εν τέλει σου άρεσε, το είπες. Εμένα με ρώτησες πρώτο και μετά δεν το άφησες εσύ. Μου είπες τα καλά στοιχεία της ταινίας, αυτά που σου άρεσαν. Τι θα έλεγες για αυτή την ταινία? Σίγουρα δεν θα πάω να πω, παιδιά, πηγαίνετε δείτε το Power of the Dog. Σε όποιον το πω αυτό το πράγμα και τη δείτε την ταινία, νομίζω ότι μετά δεν θα μου ξαναμιλήσει. Άμα δεν έχει μία αλφα σχέση με κινηματογράφο, το να βλέπει ταινίες και να μπορεί να εκτιμήσει τα κάποια παραπάνω πράγματα. Αλλά ας πούμε, πώς να σου το πω. Και ακόμα και σε σένα, δεν νομίζω ότι θα σου έλεγα δες το Power of Dog, άμα το είχα δει πρώτα και θα σου έλεγα έλα να κάνουμε εκπομπή. Πιστεύω ότι αξίζει σχολιασμό ακριβώς για αυτό το λόγο, γιατί είναι μια πολύ ιδιαίτερη ταινία που κάνει check πολλά boxes από κινηματογραφικής απόψεως, αλλά όχι από άποψης θεατών. Δηλαδή, άμα αυτή η ταινία παίζονταν στο σινεμά, εγώ θα πήγαινα να τη δω. Δεν θα έλεγα εύκολα σε κάποιον να πάει να τη δει. Και δεν θα το πω εύκολα ακόμα και τώρα που είναι στο Netflix. Επίσης να πω ότι αυτή η ταινία, επειδή τώρα το ανέφερα, σινεμά πιστεύω ότι θα ήταν πιο ωραία. Δεν πιστεύω ότι θα έβγαζε τα λεφτά της. Ίσως ο μόνος λόγος που θα έβγαζε τα λεφτά της θα ήταν οι πρώτες 2 εβδομάδες με όλο το χαμό που θα γινόταν από τις κριτικές. Αλλά το word of mouth δεν θα πήγαινε καλά. Παίζει και ο Benedict που θα πήγαινε καλά και από εκεί δηλαδή. Ισχύει και αυτό, ναι. Και τον έχει και γυμνό, έτσι. Ναι, πολύ μεγάλο. Δηλαδή, ναι. Θα πηγαίνανε τα κοριτσούδια και θα λέγανε παιδιά, πέος Benedict Cumberbatch, να τη δείτε αυτή την ταινία. 2,5 ώρες. Αλλά ναι, δηλαδή με κάλυψε σε κάποια κομμάτια, με άφησε πάρα πολύ. Αυτό το storytelling με ένα καλύτερο σενάριο, θεωρώ, ή λίγο πιο γρήγορα, θα μιλάγαμε για μια τρομερή ταινία. Αυτό θέλω να πω. Σίγουρα, μα το πιο αδύναμο στοιχείο της ταινίας είναι το σενάριο, όπως και δίποτε. Το πώς παρουσίασε δηλαδή τα γεγονότα και κάποιες σκηνές οι οποίες δεν αποσκοπούσαν πουθενά. Ναι, και ότι απλά υπήρχαν. Εγώ να πω ότι δεν μπορώ να το προτείνω. Οκ. Περίμενε όμως, γιατί καλά τα λέμε οι δυο μας. Κάτσε να δούμε, να το απαντήσουμε αυτό καλύτερα στην ερώτηση του φίλου.
Εντάξει, φιλαράκι, ωραία όλα αυτά. Αλλά είναι ταινία που αξίζει για παγωτό και πίτσα Σάββατο βράδυ. Δεν νομίζω ότι μπορώ να πω ότι είναι μια ταινία η οποία αξίζει να βάλεις subscription μόνο και μόνο για εκείνη στο Netflix. Είναι μια ταινία η οποία, όσο δηλαδή περνάει η ώρα, την είδα το βράδυ εχθές, μπορώ να πω ότι αξίζει να τη δεις μόνο και μόνο από ακαδημαϊκής άποψης. Π.χ. άμα θες να ασχοληθείς λίγο παραπάνω με το σινεμά ή θέλεις να δεις κάποιες τεχνικές του κινηματογράφου, ίσως να αξίζει να τη δεις. Αλλά το να κάτσεις ένα ωραίο απόγευμα, να ανοίξεις το Netflixάκι σου και να πεις θα δω το Power of the Dog, μετά από μια κουραστική και δύσκολη μέρα στη δουλειά, μπορεί να έχεις την ίδια τύχη με τον πατέρα του πιτσιρικά στο Power of the Dog. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη τέτοια πιθανότητα. Αλλά εντάξει, είναι μια ταινία κουλτουριάρικη, το λέω με πολύ μεγάλη σιγουριά. Δηλαδή έχει πλάνα, φωτογραφία μόνο, ερμηνείες και σκηνές οι οποίες πολλές φορές δεν συνάδουν μεταξύ τους. Είναι μια ταινία που μάλλον θα πρωταγωνιστήσει στα Όσκαρ, κατά τη δικιά μου οπτική γωνία. Δείτε τι, αν είστε στο mood και αν είστε οι άνθρωποι οι οποίοι όταν παίζετε τα Όσκαρ βλέπετε όλες τις ταινίες για να έχετε μια πιο ολοκληρωμένη άποψη. Νομίζω ότι αξίζει μόνο και μόνο από αυτό. Τώρα, με όλες τις ταινίες οι οποίες βγαίνουν στη συνέχεια και να αφιερώσετε τουλάχιστον 2,5 ώρες για να δείτε το Power of Dog, εγώ δεν το προτείνω. Ναι. Αντώνη μου, θα συμφωνήσω μαζί σου. Απίστευτο. Εμένα μου άρεσε παραπάνω. Θεωρώ ότι είναι παράδειγμα storytelling. Απλά θα συμφωνήσω με το ότι δεν είναι για τον καθένα. Όντως, άμα θέλετε απλά να περάσετε ένα χαλαρό απόγευμα, δεν θα σας πρότεινα να τη δείτε. Υπάρχουν πολλοί άλλα πράγματα να δείτε, να περάσετε την ώρα σας. Αυτό είναι το κάτι το έξτρα, το κάτι του θέλω να πάρω μία γεύση από κάτι λίγο καλύτερο, αλλά χωρίς να ικανοποιηθώ το ότι πέρασα καλά αναγκαστικά. Δηλαδή, ακριβώς όπως το είπες, από ακαδημικής άποψης. Δηλαδή, θα δεις πράγματα που η αλήθεια είναι ότι λείπουν από άλλες ταινίες, αλλά δεν θα σε ικανοποιήσουν τόσο πολύ. Εγώ θα ήθελα να τη δει κόσμος, να σου πω την αλήθεια μου, γιατί έχει δυνατά στοιχεία τα οποία θα ήθελα να δω σε ταινίες. Αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να την προτείνω σε κόσμο ο οποίος βλέπει άλλου είδους ταινίες. Όχι. Δεν το προτείνω ούτε κι εγώ. Βέβαια, να πω και αυτό έτσι. Άνθρωποι οι οποίοι κάθονται και ακούνε podcast για ταινίες, νομίζω ότι έχουν ήδη μια παραπάνω επαφή και ίσως να άξιζε να το δούνε. Αλλά για τον generic film του πάω σινεμά για να περάσω καλά, βλέπω blockbusters και τέτοια, όχι. Νομίζω ότι δεν είναι μόνο για τους blockbusters το όχι. Είναι και για αυτούς οι οποίοι θέλουν να δούνε, πώς να σου το πω, εγώ το βάζω σε 3 κατηγορίες. Το βάζω στην blockbusterilla Avengers, το οποίο πας για να περάσεις τέλεια και να γελάσεις και να δεις δράση και ξύλο και κουλουπού. Το βάζεις μετά στις σοβαρές ταινίες, οι οποίες είναι του στυλ τώρα, τι να πω, ένα Departed, ας πούμε, πληροφοριοδότης ή κάτι τέτοιο. Ή Shutter Island. Σκορτσέζε δηλαδή, καταλαβαίνετε όλη τη λατρεία. Και μετά είναι ταινίες οι οποίες είναι, πώς να το πω τώρα, δεν μπορώ να πω ότι ανήκουν σε μια κατηγορία συγκεκριμένη. Είναι οι ταινίες οι οποίες μπορούν να φτιαχτούν. Κουλτουριάρικες θες να πεις το κάτι. Όχι. Εντάξει, υπάρχουν και κουλτουριάρικες ταινίες που είναι πάρα πολύ καλές για μένα τουλάχιστον. Το Lighthouse, ας πούμε, ένα παράδειγμα. Είναι ταινίες οι οποίες νομίζω ότι φτιάχνονται όχι μόνο για να τις δει ο θεατής, για να διδάσκονται και σε κάποιες σχολές, σε κάποια πανεπιστήμια. Ναι. Κάπως έτσι το έχω εγώ στο μυαλό μου. Δηλαδή, το Power of the Dog είναι μια ταινία η οποία έχει chapters, κάθε chapter είναι διαφορετικό και το κάθε chapter κάνει excel σε κάτι διαφορετικό από το άλλο. Δηλαδή, π.χ. το chapter 1 κάνεις τα πλάνα. Το chapter 2 κάνεις τις ερμηνείες. Το chapter 3 κάνεις τη σκηνοθεσία με το βουνό. Στο chapter 4 κάνεις τις σχέσεις με τους ανθρώπους ερμηνευτικά και φωτογραφικά. Δηλαδή, κατάλαβες. Κάπως έτσι εγώ το βλέπω. Ναι, okay. Υπάρχουν αυτές οι ταινίες. Δηλαδή, ο Αγγελόπουλος, ο οποίος τον ανάφερα και πριν, είναι ένας τέτοιος σκηνοθέτης. Ότι βάζω το σενάριο σε μια δεύτερη θέση και κάνω sign κάποια άλλα πράγματα στην ταινία. Πιο ακαδημαϊκής άποψης, πιο στο να στο μάθω, παρά να το απολαύσεις. Καταλαβαίνω τι λες. Από αυτή την άποψη, και εγώ θα την έβαζα σε αυτή την κατηγορία. Ένα πράγμα που θέλω να αναφέρω είναι ότι ισχύει το ότι αν δεν υπήρχε και ένα τόσο ωραίο cast, με μεγάλο όνομα τον Benedict Cumberbatch,
Νομίζω ότι θα ήθελε πολλή δουλειά αυτή η ταινία για να ανέβει εκεί που είναι τώρα, σε δημοτικότητα, ας το πω έτσι. Δηλαδή, Σίγουρα. βοηθάει πάρα πολύ αυτό και αυτό νομίζω λέει πολλά για την ταινία. Αυτό, ναι, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Όπως είπα, για σούμα, μια ταινία με κάποια στοιχεία τα οποία ήταν σε επίπεδο, όπως είπε και ο Αντώνης, να διδάσκονται, storytelling για εμένα, πολλές ωραίες σκηνοθετικά επιλογές, ωραίες ερμηνείες, αλλά δεν είναι η ταινία που θα σε κρατήσει. Εμένα με κράτησε, σας λέω, αυτό το ότι το storytelling. Δεν ήξερα τι θα συμβεί, αλλά μέχρι εκεί. Καλύφθηκες από το τέλος. Ναι, καλύφθηκα, σου εξηγώ γιατί. Γιατί σου έδειξε ότι έβλεπες άλλη ταινία τόση ώρα. Εσύ νόμιζες ότι έβλεπες μια ταινία αγάπης. Ξαφνικά συνειδητοποίησα ότι έβλεπες μια ταινία, δεν θέλω να την πω εκδίκησης, μια ταινία plotting. Την οποία στην έπιασε εσωτερικής εκδίκησης. Ναι, την οποία στην έπιασε από πού ξεκίνησε ακριβώς την πρώτη φορά που γνωρίστηκαν οι χαρακτήρες. Έτσι. Και στην τελείωσε εκεί που ένας χαρακτήρας τελείωσε. Γεια σας. Αυτό. Ναι. Αυτά. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο για την ταινία. Νομίζω τα κάλυψα όλα από την δικιά μου μεριά. Τέλεια. Είδες κάτι άλλο αυτή την εβδομάδα? Δεν είδα. Δεν είδα τίποτα. Ναι. Εγώ χθες έβαλα σε αυτό το μαρτύριο να δεις το Power of the Dog. Είδα το Λούκα. Το Λούκα. Ναι. Παλιό δεν είναι αυτό. Όχι, φετινό είναι. Της Disney Pixar. Το animation. Ναι. Το οποίο θεωρώ ότι σίγουρα θα είναι στις υποψήφιες για Όσκαρ. Εντάξει, ωραία ταινία, ήταν αρκετά παιδικό. Αλλά πολύ όμορφη ταινία. Και επίσης είδα και το Klaus. Τι τρομερή ταινιάρα ήταν αυτή, Παναγιά μου και Χριστέ μου. Παιδιά, είναι νωρίς ακόμα, 11 Δεκεμβρίου. Δείτε τη για τα Χριστούγεννα. Δεν θα απογοητευτείτε. Ήτανε απίστευτη ταινία. Δηλαδή τρομερή. Και είναι του Netflix κιόλας, αν δεν κάνω λάθος. Υποψηφιότητα για Όσκαρ περσινή. Για μένα, με το χέρι στην καρδιά, έπρεπε. Το βλέπω εδώ τώρα, ήταν υποψήφι για τα Όσκαρ του 2020. Ναι. Και ποιος το πήρε? Το έχασε από το Toy Story 4. Εντάξει. Ναι. Απαράδεκτο. Όχι. Για μένα το Klaus, δηλαδή, αλήθεια, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα που είπαμε και για αυτήν την ταινία. Τρομερό storytelling. Απίστευτο. Αντώνη, μου δεν το έχεις δει, αλήθεια, δες το. Ναι. Πολύ ωραία χριστουγεννιάτικη ταινία. Που εγώ δεν το λέω, δεν έχω θέμα με τα Χριστούγεννα και δεν μπορώ να το βγάζω μια ταινία για τα Χριστούγεννα. Πάρα πολύ καλή. Καλύτερα από το Πολικό Express. Το Πολικό Express έχει τα dead eyes εκεί που σε κοιτάνε οι χαρακτήρες και νομίζεις ότι θα βγουν από την ταινία να σε σκοτώσουν. Πολύ καλύτερη από το Πολικό Express. Ναι. Σου λέω, για μένα είναι η καλύτερη χριστουγεννιάτικη ταινία που έχω δει ever. Χωρίς υπερβολές. Το πήγε αλλού. Πολύ ωραία ιδέα, πολύ ωραία εκτέλεση. Τώρα θυμήθηκα και το τέλος. Όχι, εντάξει, μην το πούμε. Όχι, εννοώ. Είναι spoiler για το Power of the Dog. Εννοώ θα με πιάσουν τα κλάματα. Αυτό, ότι θυμήθηκα και το τέλος και πήγα να με πιάσουν τα κλάματα. Πολύ ωραία ταινία. Ωραία. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, μπορείτε να μας πατήσετε ένα subscribe, ένα like, καμπανάκι, να μας υποστηρίξετε και εμάς να συνεχίσουμε να βγάζουμε τα επεισόδια τα οποία μέχρι στιγμής πηγαίνουν τέλεια. Συμφωνήσαμε στο 5ο επεισόδιο μαζί με τον Μίτσο. Αυτό είναι ορόσημο για την εκπομπή. Και Μίτσο, θέλω να μου πεις ποια ταινία θα κάνουμε περήφανα την επόμενη Κυριακή. Την επόμενη Κυριακή, παιδιά, θα κάνουμε το Twilight, την τριλογία όλη σε ένα επεισόδιο της αγαπημένης ταινίας του Αντώνη Μπαλαδήμα. Αφιέρωμα. Άμα θες κάνουμε και το Hunger Games, που το μισώ το ίδιο. Αντώνη, μπράβο. Δεν το περίμενα αυτό από σένα. Το Hunger Games είναι η χειρότερη τριλογία που έχει βγει. Για μένα. Είναι η τριλογία των 4, σαν το. Ναι, αυτή. Της Hiker's Guide, αλλά είναι όντως μια πολύ καλή πρώτη ταινία. Και μετά είναι το Hunger Games 1-2 και το Hunger Games 1-3 και μετά είναι ένα άκυρο. Είναι απαράδεκτο. Ναι, πολύ κακό. Τέλος πάντων, την επόμενη Κυριακή θα κάνουμε το Spider-Man. Κλείσαμε ήδη τα ειστήριά μας. Θα το δούμε και παρέα. Δηλαδή είναι 2 ειστήρια, παρακαλώ, literally, κυριολεκτικά. Και θα σας ενημερώσουμε για το πόσο καλή θα είναι αυτή η ταινία ή θα έχουμε τον Αντώνη να κλαίει. Και... θα κλάψουμε πολύ μαύρο δάκρυα με κάποια ταινία, αλήθεια. Θα προσπαθώ να μιλήσω πάνω από τα κλάματά του. Γιατί οι 2 προηγούμενες δεν μου άρεσαν σχεδόν καθόλου. Αντώνη, σκοφή από εδώ, έλα. Και τώρα Αντώνη, απλά πάνε να κάνουν το collaboration του αιώνα. Αντώνη, και δεν γίνεται να το λούσεις αυτό το πράγμα, Αντώνη, αλήθεια. Φύγε, έλα, τα κλείνουμε όλα. Όλα. Και θα δούμε Benedict στον καλύτερο ρόλο που έχει παίξει ποτέ. Άμα τον δεις με το λάσο στην πλάτη. Θα κλάψω, θα φύγω από το σινεμά.
Αυτοί ήμασταν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακούσατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και την επόμενη εβδομάδα με τον αραχνοάθρωπο. Μακριά από το σπίτι του. Γεια σας.